Στα πόδια, Βαγγέλη. Κοίταξε το μου. Κοπέλα μου, πάρτινε, πάρτινε, πάρτινε. Το κορίτσι μου, πού είναι? Πού είναι η Δήμο, πού είναι? Πού είναι η ακρίδα? Πού είναι, μωρό μου? Πού είναι, πού είναι? Ασάν! Σκότωσε. Δεν μου πήρε στη διακρίδα τώρα. Ζάκησε όμως, έτσι κάνει και τις φύγες. Την πήρε, Βαγγέλη. Έξω, δεν τη φας εδώ. Όχι, θα την άφηνα εγώ.